είμαστε και στο Ναύπλιο στην πλατεία Συντάγματος εδώ στην κεντρική. Μια βόλτα στο Ναύπλιο είναι πολύ ωραία πάντα. Βάλετε. Αυτό πίσω μου είναι το Μπούρτζι, το νησάκι αυτό με το φρούριο απάνω, που κάποτε ήταν φυλακή. Εμβληματικό και αυτό του ναυπλίου. Ηλιοβασίλεμα στο Ναύπλιο, πολύ όμορφα είναι. Ωραίο σκηνικό.
your past.